μεταπτυχιακά του δημόσιου πανεπιστημίου, κρατικού, είναι πληρωμένα. Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου, να ξαναπώ ότι υπάρχουν δίδακτρα και στα προπτυχιακά και στα μεταπτυχιακά μαθήματα. Αν κάποιος εξεταζόμενος αποτύχει στο μάθημα, ξαναπληρώνει για να πάρει ξανά το ίδιο μάθημα. Το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο λειτουργεί άψογα. Έχει δίδακτρα, δεν είναι. Πάμε παρακάτω. Πολύ καλά. Και το δημόσιο αν χρειαστεί. Μα το πρόβλημα δεν είναι τα δίδακτρα. Το δημόσιο αν χρειαστεί. Γιατί αυτή, αν χρειαστεί, γιατί όχι. Αν χρειαστεί, για ανάγκη το δημιουργήσουν, γιατί όχι.